Σήμερα η Southeastern ξανασυστήνεται. Επαγγελματισμός, μια κυριότητα, ευελιξία, διαφάνεια και καινοτομία. Μεγαλώνει η ζήτηση της ασφαλής υγείας. Το μοναδικό κομμάτι το οποίο εκπροσωπείται διαμεσολαβητικά, πραγματικά και με ανθρώπους που έχουν μια υπόσταση τόσο πολυσιακή όσο και ασφαλιστική. Το όνομα του Lloyds είναι ό,τι καλύτερο μπορείτε να παρουσιάσετε. Δεν υπάρχει τίποτα παράλληλο με αυτό. Είναι η ίδια η ασφαλιστική αγορά. We finally have a medical product purpose-built for the needs of the Greek population within these difficult financial times. Πού διαφέρουμε από τους άλλους? Υπάρχουν περίπου 1 εκατομμύριο συνδυασμοί απαλλαγών, συμμετοχών, παροχών που μπορεί να δώσει στον πελάτη ό,τι ακριβώς θέλει. Τι σημαίνει αυτό? Ζένετε τον πελάτη. Δεν πρόκειται να φύγει να σας πει ότι εγώ δεν μπορώ να δώσω στην προκειμένη περίπτωση 1 € την ημέρα. We look forward to working with the best intermediaries in the Greek medical insurance market. Περιμένουμε να μιλήσουμε από κοντά και να πούμε περισσότερα πράγματα.